Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κλειό και στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε μαζί ένα βραχιόλι μακραμέ και το σχέδιο είναι τα φτερά του Αγγέλου. Για αυτό το project θα χρειαστούμε 8 κυροκλωστές των 30 εκατοστών, μία κυροκλωστή των 40 εκατοστών, μία κυροκλωστή των 25 εκατοστών, ένα αστεράκι και χαντρούλες. Θα πάρω την κλωστή των 40 εκατοστών και στο μέσον αυτής θα τοποθετήσω ένα αστεράκι. Στη συνέχεια θα τοποθετήσω 3 κλωστές δεξιά και 3 κλωστές αριστερά. Θα κάνω ακριβώς το ίδιο και για την αριστερή μεριά. Θα πάρω μία κλωστή των 30 εκατοστών και θα την τοποθετήσω στην πρώτη κλωστή. Αρχίσω να πλέκω την κάθε μία κλωστή με διπλό κόμπο στην επόμενη της.
ακολουθήσετε τα ίδια ακριβώς βήματα και για την αριστερή μεριά και στη συνέχεια θα κόψετε όλες τις περιττές κλωστές.